παρουσία σας σήμερα εδώ. Και τα αισθήματα όλων των παρισταμένων, θέλω ειλικρινά να σας ευχαριστήσω θερμά που βρήκατε τον χρόνο και ήρθατε κοντά μας. Ο Σύνδεσμος Προστασίας Παιδιών και Ατόμων με Ειδικές Ανάγκες, όπως είναι ο ακριβής τίτλος του φορέα μας, είναι ένας πάρα πολύ παλαιός σύνδεσμος που λειτουργεί από το 1923 με διάφορες μορφές και πάντοτε στην κατεύθυνση να προσφέρει κοινωνικό έργο στους ανθρώπους που το έχουν ανάγκη. Σε εκείνους τους ανθρώπους που η κρίση δεν τους πλήχησε με ό,τι έδωσε σε όλους εμάς τους υπόλοιπους. Ήθελα να σας ενημερώσω πολύ σύντομα, διότι γνωρίζω ότι ξέρετε πάρα πολύ καλά τι γίνεται εδώ μέσα και από την επίσκεψή μου στην Προεδρία. Θα ήθελα όμως να επισημάνω ότι οι δράσεις που γίνονται στο Σύνδεσμο Προστασίας Παιδιών και ΑΜΕΑ είναι δύο. Η μία είναι το κέντρο διημέρευσης και ημερήσιας φροντίδας, δηλαδή παιδιά από όλο το λεκανοπαίδιο Αττικής τα παίρνουμε το πρωί και περίπου 7 με 8 έρχονται στο Σύνδεσμο, παίρνουν το πρωινό τους, εν συνεχεία κάνουν τις δεξιότητες στα 18 τμήματα που λειτουργούν καθημερινά και βεβαίως το μεσημέρι παίρνοντας το μεσημεριανό φαγητό τα πηγαίνουμε στα σπίτια τους. Αυτό είναι το κέντρο διημέρευσης και ημερήσιας φροντίδας. Η δεύτερη δράση, πολύ σημαντική, την οποία σήμερα θα εγκαινιάσετε, είναι η στέγη υποστηριζόμενης διαβίωσης. Έχουμε 48 άτομα που μένουν συνεχώς στο Ίδρυμα. Είναι πολύ καινούριος ο θεσμός αυτός. Η πολιτεία μας τον ενέκρινε τελευταία και βεβαίως αυτή τη στιγμή τα 48 άτομα τα οποία μένουν 365 μέρες το χρόνο είναι άτομα διαφόρων κατηγοριών. Άτομα που είναι βαρύτερα περιστατικά, άτομα που δεν έχουν γονείς, άτομα που ενδεχομένως δεν ενδιαφέρουν οι γονείς. Σε κάθε περίπτωση όμως αυτά τα άτομα, τα 48, είναι οι στέγες υποστηριζόμενης διαβίωσης. Θεσμός καινούργιος και αυτή τη στιγμή θα σας έλεγα ότι από πλευράς στεγών είπαμε είναι 48 τα άτομα, από πλευράς κέντρου διημέρευσης και ημερήσιας φροντίδας είναι η άδειά μας για 418, πρόσφατα μας ενέκρινε η Περιφέρεια και πρόσφατα επεκτείναμε τη σύμβασή μας στο Υπουργείο και βεβαίως αυτή τη στιγμή είμαστε περίπου στο 310 άτομα. Αντιλαμβάνεστε ότι τούτη την ώρα ο μεγαλύτερος φορέας που παρέχει αυτή την κοινωνική υπηρεσία είναι ο Σύνδεσμος Προστασίας Παιδιών και ΑΜΕΑ σε όλη την Ελλάδα. Από πλευράς δραστηριοτήτων που γίνονται εδώ, η προσπάθειά μας είναι να διατηρήσουμε το νοητικό επίπεδο στο οποίο είναι, να μην πέσει πιο χαμηλά. Για τον λόγο αυτό, λειτουργούν τμήματα αγιοπλαστικής, ζωγραφικής, δερματοτεχνίας, εργοθεραπείας, μουσικοθεραπείας και ηλεκτρονικών υπολογιστών. Συνολικά είναι 18 των αριθμών, καθημερινά. Επίσης, θεωρώ σκόπιμο να σε ενημερώσω ότι ο Σύνδεσμος είναι νομικό πρόσωπο ιδιωτικού δικαίου, αναγνωρισμένο όμως από το κράτος ως φιλανθρωπικό. Και με αυτή τη λογική το κράτος δίνει ό,τι δίνει για τα παιδιά. Οι γονείς δεν πληρώνουν. Εδώ πληρώνει μόνο το κράτος για τα παιδιά. Και αυτό θέλω να μετρηθεί ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό, διότι όπως αντιλαμβάνεστε, γονείς οι οποίοι έχουν τέτοια παιδιά στην οικογένειά τους, το μόνιμο πρόβλημα και η μόνιμη ανησυχία τους είναι τι γίνεται όταν αυτοί φύγουν από τη ζωή. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και οι στέγες δώσαν μια διέξοδο στο ζήτημα, δεδομένου, επαναλαμβάνω, ότι οι οικογένειες δεν πληρώνουν τίποτε για την παραμονή των παιδιών. Όμως για να γίνει ό,τι γίνεται εδώ μέσα, γίνεται εύκολα κατανοητό ότι όλοι αυτοί οι οποίοι δραστηριοποιούνται πρέπει αυτό που κάνουν να το αγαπούν πολύ. Και εξοχότατε κύριε Πρόεδρε, θα ήθελα να πω, όταν λέω συνεργάτες μου, εννοώ τα εκλεκτά μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, το προσωπικό που νυχτημερών προσπαθεί εδώ μέσα και που το λέω για μία ακόμη φορά είναι ιδιαίτερα ποιοτικό, αλλά και οι γονείς, οι τραυματισμένες αυτές οι οικογένειες, τους οποίους η συνεργασία μας είναι αρίστη. Δεν θέλω να σας κουράσω περισσότερο. Απλώς κλείνοντας θα ήθελα να πω ότι σε αυτό το χώρο όπου λαμβάνουν χώρα διάφορες δραστηριότητες, μεταξύ των οποίων και μια τελευταία δραστηριότητα την οποία εισαγάγαμε,
Στην αίθουσα αυτή την οποία γεννιάσαμε εδώ και ένα περίπου μήνα είναι η θεατρολογία. Όπως ξέρετε, η μουσική, το θέατρο είναι αυτά τα οποία δίνουν διέξοδο στα παιδιά και τα ανακουφίζουν. Έτσι λοιπόν τους κάναμε και τη σκηνή τους, όπου εδώ θα δίνουν διπαραστάσεις και βεβαίως όλα αυτά με πάρα πολύ μεγάλη αγάπη. Τελειώνοντας, απλώς για την ενημέρωση, ήθελα να πω ότι το 2017 μας τίμησε η UNESCO και πέρυσι μας έκανε τη μεγάλη τιμή η Ακαδημία Αθηνών να μας τιμήσει για ό,τι συμβαίνει εδώ. Κύριε Πρόεδρε, πριν φύγουμε για να πάμε στο χώρο όπου θα γίνουν τα γένεια και θα διαβαστούν τα σχετικά από τους Πρωτοτέστατο, θα ήθελα να μας επιτρέψετε να σας κάνει ένα παιδί, ένα δώρο από αυτά που τα ίδια ζωγραφίσαμε. Είναι έργο των παιδιών. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε.